Άλλο ένα Happy Traveler ξεκινάει και βρισκόμαστε στο Βιετνάμ και συγκεκριμένα στην πόλη Da Nang στο κεντρικό Βιετνάμ, την τρίτη μεγαλύτερη πόλη της χώρας. Είμαστε στο διεθνές αεροδρόμιο, ήδη εξερευνήσαμε την περιοχή, το έχετε δει σε επεισόδιο Happy Traveler, μπορείτε να το βρείτε στο κανάλι μας στο YouTube. Τώρα μπαίνουμε στο αεροπλάνο και πηγαίνουμε ακόμα πιο βόρεια. Πάμε να πετάξουμε. Από την Ελλάδα στο Βιετνάμ ήρθαμε μέσω Σιγκαπούρης με τη Scoot. Πετάξαμε για την πόλη Ho Chi Minh στα νότια και στο τέλος του ταξιδιού φεύγουμε από την πόλη Ανόη, την πρωτεύουσα, στα βόρεια. Μέσα στο Βιετνάμ, από πόλη σε πόλη, μετακινούμαστε με τοπικές πτήσεις. Βλέπετε, το Βιετνάμ είναι αρκετά μεγάλη χώρα, έχει 2,5 φορές το μέγεθος της Ελλάδας και από άκρη σ' άκρη, από τον νότο στο βορρά, είναι 1650 χιλιόμετρα. Η πόλη στα βόρεια του Βιετνάμ, για την οποία πετάμε, λέγεται Haiphong, απέχει 2 ώρες από την πρωτεύουσα του Ανόη και είναι η πιο κοντινή μεγάλη πόλη στον παγκοσμίου φήμης κόλπο Ha Long, τον οποίο θα εξερευνήσουμε σε αυτό το Happy Traveler. Φτάσαμε στο ξενοδοχείο μας, αυτό θα είναι το δωμάτιό μας στην περιοχή Ha Long Bay, στον κόλπο Ha Long, εδώ στο βόρειο Βιετνάμ. Μένουμε σε μεγάλο τετράστερο ξενοδοχείο και πήραμε ένα δωμάτιο διαμέρισμα, σουίτα, με θέα στη θάλασσα. Αυτό το δωμάτιο για 3 βράδια κόστησε 160 ευρώ. Κοιτάξτε μπάνιο που έχει! Είναι ανοιχτό με τζαμαρία. Αλλά αν θέλεις έχει και κουρτίνα για να κλείσει. Και εννοείται, αν θέλετε πληροφορίες για τα καταλύματα που μένουμε, για όλα τα ξενοδοχεία, θα βάλουμε στο site μας, στο happytraveler.gr. Εκεί βάζουμε πληροφορίες για όλα τα ταξίδια μας. Και κρεβατάκι μωρού. Μεγάλο διπλό κρεβάτι και κρεβατάκι μωρού. Έχει και κιάλια για να θαυμάσουμε τη θέα το πρωί. Αλλά δεν θα περιμένουμε το πρωί, πάμε να δούμε τη θέα τώρα. Ωρε φίλε, κοιτάξτε τζαμαρία που έχουμε. Κοιτάξτε εδώ θέα. Έχει εδώ πέρα μαρίνα με Λούνα Πάρκ και μια τεράστια ρόδα πάνω στο λόφο. Και αφού απολαύσαμε την υπέροχη θέα, πήγαμε για ξεκούραση, κοιμηθήκαμε, ξυπνήσαμε την επόμενη μέρα και ξαναβγήκαμε στο μπαλκόνι να συνεχίσουμε το αγνάντεμα. Τι θέα είναι αυτή! Ο διάσημος κόλπος Ha Long. 1600 τεράστιοι βραχώδεις όγκοι από ασβεστόλιθο, κατάφυτοι σε αυτή εδώ τεράστια έκταση που έχει ανακηρυχθεί μνημείο παγκόσμιας φυσικής κληρονομιάς από την UNESCO. Καιρός δεν είναι πάρα πολύ καλός, αλλά αυτό δεν μας αποτρέπει στο να πάμε να εξερευνήσουμε αυτή τη μαγευτική γωνία του πλανήτη. Μπαίνουμε σε ταξί για να πάμε στο λιμάνι. Γενικά στο ταξίδι μας στο Βιετνάμ δεν νοικιάσαμε αυτοκίνητο, αλλά χρησιμοποιήσαμε ταξί για τις τοπικές μας μετακινήσεις. Σε κάποιες περιπτώσεις νοικιάσαμε αυτοκίνητο μαζί με οδηγό όταν θέλαμε να κάνουμε κάποια ημερήσια εκδρομή εκτός πόλης. Είμαστε στο Tuan Chau, που είναι ένα μικρό νησάκι εδώ στην αρχή του κόλπου Ha Long και είναι το σημείο που έχει το λιμάνι και από εδώ φεύγουν οι βάρκες για μίνι κρουαζιέρες στην περιοχή. Υπάρχουν πολλών ειδών βάρκες που κάνουν βόλτες εδώ στην περιοχή. Οι πιο κλασικές, οι πιο παραδοσιακές είναι οι junk. Είναι αυτά εδώ τα τύπου καΐκια, στα οποία από πάνω ανοίγουν κάτι πολύ περίεργα και ιδιαίτερα πανιά. Μπήκαμε στη βάρκα, ξεκινάμε να εξερευνήσουμε τη Ha Long Bay. Βγαίνουμε από το λιμάνι και αντικρίζουμε φάτσα κάρτα αυτούς τους πανέμορφους βραχώδεις σχηματισμούς. Είναι πράγματι ένα θαύμα της φύσης. Στον κόλπο Ha Long υπάρχουν 3 βασικές επιλογές για να κάνεις σαν ταξιδιώτης. Πρώτον, μια μικρή κρουαζιέρα 3 ωρών που έρχεσαι σε κάποια βασικά μέρη που είναι πιο κοντά στο λιμάνι και πας σε μια μικρή σπηλιά. Δεύτερη επιλογή είναι να κάνεις την πιο μακρινή μίνι κρουαζιέρα, πάλι ημερήσια, 5-6 ώρες, που πηγαίνεις και σε νησί και σε σπηλιά, τη μεγαλύτερη σπηλιά εδώ πέρα, αλλά κατεβαίνεις να κάνεις και μια βόλτα με βάρκα, με πιο μικρή βάρκα. Και η τρίτη επιλογή είναι να κάνεις μια κρουαζιέρα με διανυκτέρευση. Υπάρχουν κάποιες βάρκες, κάποια μίνι κρουαζιερόπλια, στα οποία μπορείς να κοιμηθείς το βράδυ και να πας έτσι πιο μακριά, να δεις ακόμα περισσότερα πράγματα. Μια τέτοια ημερήσια εκδρομή με βάρκα για όλη τη μέρα κοστίζει κάπου 20 ευρώ το άτομο, αλλά αν θέλεις, είσαι μια μεγάλη παρέα, μια μεγάλη οικογένεια, μπορείς να νοικιάσεις ένα ολόκληρο τέτοιο σκάφος για περίπου 120 ευρώ.
Και εκτός από αυτά τα τουριστικά σκάφη, τα junk, κυκλοφορούν και τα χαρακτηριστικά ψαροκάικα της περιοχής. Στο κόλπο Χαλόγκ υπάρχουν περίπου 2.000 τέτοια νησάκια από ασβεστόλιθο, τα περισσότερα των οποίων είναι καταπράσινα. Και αυτοί οι βράχοι έχουν κάθε σχήμα και μέγεθος και κάποιοι από αυτούς έχουν πολύ χαρακτηριστικό σχήμα που έχει γίνει σήμα κατά τεθέν. This way, stone. Yeah. Yes. When the boat over, you can see big side, back side. This stone it look like a dog called Stone Dog Island there. Stone Dog Island. Yeah, this stone look like a dog. Αυτός είναι ο βράχος που μοιάζει με σκύλο. Small one, yeah, it look nice. The cat. It's a cat. Yeah. Και εκεί η γάτα. Ο τουρισμός στον κόλπο Χαλόγκ του Βιετνάμ ξεκίνησε να διαδίδεται κυρίως από τη δεκαετία του 1990, όταν το Βιετνάμ άνοιξε τις πόρτες του στον εξωτερικό τουρισμό. Φορέσαμε και αδιάβροχο γιατί ψιλοβρέχει. Αυτός είναι ένας από τους πιο διάσημους βράχους εδώ πέρα. Είναι τόσο διάσημος που τον βάλανε στο χαρτονόμισμα των 200.000. Έχει κενό από κάτω. Από τη δεκαετία του 1990 μέχρι και σήμερα, ο κόλπος Χαλόγκ έχει εξελιχθεί σε έναν από τους πιο δημοφιλείς προορισμούς στο Βιετνάμ, με εκατομμύρια ταξιδιώτες να επισκέπτονται την περιοχή κάθε χρόνο. Εκεί έχει ψαράδες που πουλάνε ψάρια, μπορείς να σταματήσεις και να αγοράσεις φρέσκα ψάρια. Γενικά, οι δύο βασικές πηγές εσόδων για τους ντόπιους στην περιοχή είναι η αλληλεία και ο τουρισμός. Όλοι αυτοί οι τεράστιοι επικοί βράχοι υπολογίζεται ότι φτιάχτηκαν περίπου 3 εκατομμύρια χρόνια πριν από σήμερα. Όλη η περιοχή του κόλπου Χαλόγκ καταλαμβάνει μια έκταση περίπου 1.500 τετραγωνικών χιλιόμετρων. Το συνολικό δε μήκος των ακτών όλων αυτών των νησιών είναι 120 χιλιόμετρα. Αλλά γενικά τα νερά εδώ πέρα δεν είναι πάρα πολύ βαθιά. Το βαθύτερο σημείο υπολογίζεται κάπου στα 10 μέτρα. Αυτή είναι η πιο διάσημη βράχη εδώ πέρα και από μπροστά μοιάζουν με κοκόρια που μαλώνουνε. Κοκορομαχίες, είναι οι δύο διαφορετικοί βράχοι, έχουν ένα κενό ανάμεσα. Όταν περάσουμε από πίσω, αυτοί οι δύο βράχοι μοιάζουν με ψάρι. Αριστερά είναι το κεφάλι και δεξιά η ουρά. Εντάξει, όλα αυτά θέλουν λίγο φαντασία και έχουμε και εμείς έναν έξτρα τρόπο για να τα θυμόμαστε. Σε αυτή εδώ την περιοχή υπάρχουν και 4 πλωτά χωριά, στα οποία μένουν περίπου 1.600 άτομα. Αυτό σημαίνει ότι οι περισσότεροι βράχοι και η μεγαλύτερη έκταση όλης αυτής της περιοχής είναι ακατοίκητη. Εν τω μεταξύ, το μέρος είναι σαν ένας τεράστιος υδάτινος λαβύρινθος. Πραγματικά, αν είσαι εδώ με μια βάρκα μόνος, άνετα χάνεσαι. Γιατί μπορεί κάποια από αυτά τα βράχια να ξεχωρίζουν, αλλά για κάποιον που έρχεται πρώτη φορά, λίγο πολύ όλα είναι πάνω κάτω ίδια. Εντάξει, εδώ που τα λέμε, υπάρχουν και μερικά που ξεχωρίζουν. Να, ένα παράδειγμα. Αυτό είναι το νησί number 1, νούμερο 1. Thumbs up. Κάνεις έτσι, τον αντίχειρα. All good. Αυτές οι βάρκες που είδαμε να περνάνε είναι από αυτές που κάνουν διανυκτέρευση, διήμερη κρουαζιέρα. Ώρα για να πιούμε ένα ζεστό καφέ και να τσιμπήσουμε ένα σνακ. Έχουμε εδώ μεσογειακά πιτατάκια. Μπορεί να είμαστε μακριά από τη Μεσόγειο, αλλά η Μεσόγειος με αυτόν τον τρόπο είναι πάντα δίπλα μας. Βιετναμέζικος καφές, με γάλα και ζάχαρη. Εν τω μεταξύ αυτά είναι πολύ ελαφριά, είναι ψημένα στο φούρνο με ελαιόλαδο και δεν είναι τηγανισμένα. Και από γεύση τα συγκεκριμένα με ντομάτα, βασιλικό και ελιά τα σπάνε. Η βόλτα είναι απολαυστικότατη και στη διαδρομή συναντάμε πολλές ακόμα βάρκες. Αυτή εδώ η τεράστια είναι κρουαζιερόπλιο. Και αυτή εδώ μεταφέρει καύσιμα ή νερό. Εδώ ψαρόβαρκα, αλλά γενικά οι περισσότερες είναι σαν τη δική μας που κάνουν ημερήσιες εκδρομές. Ημερήσιες εκδρομές που ανάλογα με το πρόγραμμα έχουν και αποβίβαση σε κάποιο νησί. Ήρθε η ώρα να κατεβούμε από τη βάρκα.
Πάμε να δούμε τη μεγαλύτερη σπηλιά στη Halong Bay. Thank you, bye. Η σπηλιά λέγεται Sung Sot. Hang σημαίνει σπηλιά. Hang Sung Sot. Πάλι βρέχει λιγάκι, αλλά σε λίγο θα μπούμε μέσα στη σπηλιά και μέσα στη σπηλιά δεν βρέχει. Ανεβήκαμε καμιά 50 σκαλοπάτια και φτάσαμε στην είσοδο της σπηλιάς. Πριν όμως μπούμε μέσα, να απολαύσουμε τη θέα. Πάμε μέσα. Αυτή η σπηλιά είναι ένα από τα πιο δημοφιλή τουριστικά αξιοθέατα στον κόλπο Halong. Οι περισσότερες ημερήσιες εκδρομές κάνουν στάση εδώ. Η σπηλιά είναι τόσο μεγάλη που νιώθεις ότι όλος ο βράχος είναι κενός εσωτερικά. Εντάξει, όταν μπαίνεις μέσα σε έναν από αυτούς τους τεράστιους βράχους, αντιλαμβάνεσαι ότι είναι 3 εκατομμύριων χρόνων. Εδώ με τόσους σταλακτίτες και σταλαγμίτες, ο χρόνος έχει αφήσει το σημάδι του. Αυτή εδώ είναι η μεγαλύτερη σάλα του σπηλαίου, το οποίο είναι και το μεγαλύτερο σπήλαιο σε όλο τον κόλπο Halong. Εν τω μεταξύ, αυτό το σπήλαιο, επειδή έχει πολλά ανοίγματα και είναι ευρύχωρο, έχει και καλή θερμοκρασία, δηλαδή δεν κάνει ούτε πολύ κρύο ούτε πολύ ζέστη, και επίσης δεν έχει υγρασία. Έχει, αλλά όχι η υγρασία που έχουμε συναντήσει και σε άλλα σπήλαια. Βγήκαμε πάλι έξω και εδώ στην έξοδο του σπηλαίου υπάρχει μαγαζάκι και ένα ακόμα καλύτερο μπαλκόνι που είναι πιο ψηλά και έχει ακόμα καλύτερη θέα. Πάμε τώρα πάλι εκεί κάτω στη βάρκα. Μπήκαμε πάλι στη βάρκα μας και αναχωρούμε από το νησί της σπηλιάς. Αποβίβαση σε μια μικρή προβλήτα, αφήνουμε το μεγάλο σκάφος και μπαίνουμε σε ένα πολύ μικρότερο. Εδώ μπορείς να κάνεις βόλτα με καγιάκ ή για ακόμα πιο αραχτή κατάσταση, και αν θέλεις να έχεις ελεύθερα χέρια για να τραβάς βίντεο και φωτογραφίες, υπάρχει επιλογή της μικρής βάρκας με κουπί, που έρχεται κάποιος μαζί σου να την οδηγήσει και εσύ απολαμβάνεις τη διαδρομή. Μόνο αν βγεις από τη μεγάλη βάρκα και μπεις σε ένα μικρό πλεούμενο, καταλαβαίνεις πραγματικά την ενέργεια αυτού του χώρου. Αυτή η σπηλιά λέγεται Luon, Hang Luon. Hang σημαίνει σπηλιά και Luon είναι το όνομά της. Περνάμε από μέσα, θα βγούμε από την άλλη μεριά. Wow, τι μαγεία μέρος. Εδώ αυτά τα νησιά έχουν πολύ πλούσια πανίδα, εννοείται υπάρχουν άπειρα πουλιά, υπάρχουν άπειρα θαλασσινά και ψάρια, αλλά υπάρχουν επίσης και μαϊμούδες. Να μερικές. Εντάξει, δεν είναι και ό,τι πιο έξυπνο να ταΐζεις μαϊμούδες τρόφιμα που δεν είναι ικανές μόνες τους να βρουν στη φύση. Εν τω μεταξύ περάσαμε από εκείνο το άνοιγμα, από εκείνη τη σπηλιά και μπήκαμε σε αυτή τη λιμνοθάλασσα που είναι κλειστή, δεν έχει άλλη διέξοδο. Πανέμορφο μέρος. Σαν μια τεράστια πισίνα είναι. Βγήκαμε πάλι από την άλλη. Είμαστε πίσω στο μεγάλο μας σκάφος και φεύγουμε από εδώ.
Εντάξει, κοιτάξτε σκηνικό, κοιτάξτε τοπίο. Πολύ ιδιαίτερο, πολύ ξεχωριστό, πολύ instagramικό. Είναι από αυτά τα τοπία που είχαμε δει πριν από χρόνια κάποια φάση σε κάποιο βίντεο ή φωτογραφία και είχαμε πει εκεί πρέπει να πάμε με το Happy Traveler. Και ήρθε τελικά η ώρα που ήρθαμε εδώ και μαζί μας φέραμε όλους εσάς. Επόμενη στάση, το νησί T-Top. Οπότε μεταξύ από τη μια μεριά είναι κάθετα τα βράχια και από την άλλη είναι πιο ομαλά. Και πάνω υπάρχει ένας ναός και κεραίες κινητής τηλεφωνίας. Υπάρχει και αμμουδιά σε αυτό εδώ το νησί, μπορείς να κάνεις μπάνιο. Καιρός δεν είναι ιδανικός για μπάνιο, αλλά μπορείς να βουτήξεις αν θες. Και όταν λέμε δεν είναι ιδανικός, δεν σημαίνει ότι κάνει κρύο. Εδώ πέρα η θάλασσα είναι ζεστή σχεδόν όλο το χρόνο. Απλά σήμερα που είναι συννεφιασμένα, η θάλασσα δεν σου φωνάζει να βουτήξεις. Το νησί αυτό που λέγεται T-Top βρίσκεται στο κέντρο του κόλπου Halong. Απέχει 12 χιλιόμετρα από το λιμάνι που ξεκινήσαμε το πρωί. Το αρχικό όνομα του νησιού είναι Cat Nang και αφορά την πανέμορφη αμμουδιά την οποία έχει. Το 1962 ο πρόεδρος Χο Τσι Μιν του Βόρειου Βιετνάμ επισκέφθηκε αυτό εδώ το νησί μαζί με τον Ρώσο κοσμοναύτη Τίτοφ. Σαν αναμνηστικό εκείνης της επίσκεψης, το νησί πήρε το όνομα του Ρώσου κοσμοναύτη, Τίτοφ. Βασικά Τίτοπ το λένε και αυτό έχει να κάνει με το πώς προφέρει το κάθε τι στα βιετναμέζικα. Αλλά η όλη ονομασία με το όνομα του Ρώσου κοσμοναύτη είχε συμβολικό χαρακτήρα και ήθελε να συμβολήσει τη φιλία μεταξύ Σοβιετικής Ένωσης και Βόρειου Βιετνάμ. Το 2015 τοποθετήθηκε εδώ αυτό το άγαλμα του Ρώσου κοσμοναύτη Τίτοφ. Εδώ θα μείνουμε περίπου 45 λεπτά και όσο είσαι εδώ έχεις δύο επιλογές. Είτε να κάνεις μπάνιο στην αμμουδιά, να παίξεις beach volley κτλ. Ή να πάρεις το μονοπάτι και σε 10-15 λεπτά να ανέβεις στην κορυφή του νησιού που είναι στα περίπου 92 μέτρα. Μαντέψτε τι θα κάνουμε. Λέει ότι χρειάζεται μια αλφα φυσική κατάσταση για να ανέβεις πάνω και αν ο καιρός είναι πολύ κακός, δηλαδή αν βρέχει και υπάρχει κίνδυνος κεραυνού, δεν πρέπει να πας. Εντάξει, είναι λίγο συννεφιασμένος ο καιρός, αλλά ούτε βρέχει ούτε αναμένονται καταιγίδες. Το μονοπάτι είναι από την πίσω μεριά του νησιού που δεν είναι τόσο απότομη. Είναι, εδώ που τα λέμε, αλλά όχι όσο απότομη είναι η μπροστινή πλευρά που έχει κάθετα βράχια. Αν έρθετε σε κανένα τέτοιο μέρος, μη σας ζω με καμιά σαγιονάρα. Εννοείται καλό κλειστό παπούτσι που σας επιτρέπει να κάνετε και άνετα αναβάσεις σαν αυτή. Φτάσαμε σε ένα πρώτο μπαλκονάκι. Έχει ωραία θέα από εδώ, αλλά σίγουρα πάνω θα είναι ακόμα καλύτερη. Συνεχίζουμε. Φτάσαμε! Είμαστε στην κορυφή, στα 91,6 μέτρα από την επιφάνεια της θάλασσας. Από εδώ έχουμε θέα 360 μοιρών και εκτός από αυτούς τους άπειρους υπέροχους ασβεστόλιθους, βλέπουμε και την πόλη, τη Halong, εκεί μένουμε. Φεύγουμε. Πάμε πάλι κάτω. Γεια! Ξεκινήσαμε και πάλι και τώρα επιστρέφουμε πίσω στην πόλη Halong, στο λιμάνι από όπου ξεκινήσαμε το πρωί. Έχουμε κάπου μία ώρα διαδρομή, αλλά στο μεταξύ θα φάμε. Η κυρία, η tour guide που είναι μαζί μας σήμερα, μαγείρεψε όση ώρα ήμασταν πάνω στο νησί. Πάμε να φάμε. Κάτσαμε να φάμε, αλλά πριν φάμε απολύμανση χεριών. Τρίβουμε για 30 δευτερόλεπτα και δεν θέλει ξέπλυμα. Και εκτός αυτού, μοσχομυρίζουνε τα χέρια. Αυτό εδώ είναι με το άρωμα φινόκιο. Φρέσκο ψάρι και θαλασσινά από τη Halong Bay. Ντόπιο πράγμα. Από αυτά που αγοράζεις από τους ψαράδες που περιφέρονται εδώ στον κόλπο. Και έχουμε και μια ντόπια ψαρούκλα την οποία τη μισή την τηγάνισε και την άλλη μισή την έκανε σούπα. Και εδώ πέρα παίρνεις τα θαλασσινά, για παράδειγμα τη γαρίδα, και τα βουτάς μέσα σε αλάτι με λεμόνι και λίγο τσίλι. Πάρα πολύ νόστιμο, του πηγαίνει το αλατάκι και το λεμόνι και το τσίλι να τσιμπάει λιγάκι, αλλά όλα τα λεφτά είναι η φρέσκια γαρίδα. Και αυτή εδώ είναι η παραδοσιακή του σαλάτα. Σαν τα χόρτα τα δικά μας, πρασινάδες μαγειρεμένες. Ο κόλπος Halong έχει και την μπύρα του. Halong Sapphire Premium Beer.
έτσι κάθε μέρα. Τι ωραία να ζεις σε ένα ψαροχώρι εδώ πέρα σε μια τέτοια περιοχή και να τρως ολόφρεσκα ψάρια και θαλασσινά κάθε μέρα. Αυτές οι ασιατικές σούπες είναι το κάτι άλλο. Και το ψάρι όλα τα λεφτά. Και εννοείται πως το αρωματικό αντισηπτικό είναι χρήσιμο και αφότου φας ψάρι, για να ξεμυρίσουν τα χέρια. Πάμε τώρα πίσω στο λιμάνι, αλλά είναι αλήθεια ότι εδώ στον κόλπο Χαλόγκ υπάρχουν και άλλα πολλά μέρη που αξίζει να δεις. Γι' αυτό το λόγο θα πάμε άλλη μια αντίστοιχη κρουαζιέρα αύριο. Επιστρέψαμε. Ένα καλά οργανωμένο ταξίδι ξεκινάει από εδώ. Ονειρεύεστε το επόμενο ταξίδι σας? Το ταξιδιωτικό γραφείο που συνεργαζόμαστε έχει ταξίδια για προορισμούς που βλέπετε στην εκπομπή μας. Από οργανωμένες εκδρομές και γαμήλια ταξίδια μέχρι ταξίδια κομμένα και ραμμένα στα μέτρα σας. Ένα ταξίδι σας περιμένει. Για οποιαδήποτε πληροφορία και στοιχεία επικοινωνίας μπείτε στο kosmoramaPavlatravel.gr. Επιστρέψαμε στο ξενοδοχείο μας, αράξαμε λίγο και τώρα θα φύγουμε να πάμε μια βόλτα εδώ στην περιοχή. Εμείς αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να πάμε να πάρουμε το τελεφερίκ, να περάσουμε από την άλλη μεριά του λόφου που βρίσκεται η μεγάλη ρόδα, η Sun Wheel, και να ανέβουμε να δούμε τη θέα από ψηλά. Περπατήσαμε στο κεντρικό δρόμο που είναι γεμάτος με εστιατόρια. Στο δεξί μας χέρι είχαμε το μεγάλο Luna Park και εδώ φτάσαμε στην είσοδό του, στο Sun World Halong Complex. Είναι αυτό τεράστιο θεματικό πάρκο. Πάμε εκεί να πάρουμε το τελεφερίκ. Της ίδιας εταιρείας της Sun World ήταν και το θεματικό πάρκο που είχαμε επισκεφθεί στους λόφους Μπάνα κοντά στην πόλη Ντανάνγκ, εκεί που ήταν η χρυσή γέφυρα με τα τεράστια χέρια. Εδώ είμαστε στο κέντρο του θεματικού πάρκου με το εντυπωσιακό συντριβάνι που έχει και show με μουσική και διάφορα σχέδια με τα νερά. Εδώ είναι η κεντρική πλατεία, στην οποία είναι οι πύλες των δύο θεματικών πάρκων. Αυτό είναι το Dragon Park με το Luna Park, δηλαδή τα τρενάκια, τα roller coaster, και από εκεί είναι το Water Park. Μπήκαμε στο Queen Cable Car, το τελεφερίκ της Βασίλισσας. Θα περάσουμε πάνω από τις εκβολές του ποταμού και θα πάμε στον απέναντι λόφο. Τελεφερίκ μόνοι μας, δεν έχει ξαναγίνει αυτό. Πριβέ και όχι μικρό τελεφερίκ. Ολόκληρο, μιλάμε, δεν ξέρω, πόσα άτομα παίρνουν εδώ πέρα, 200. Wow, απίθανη θέα, κοιτάξτε πως φαίνεται από εκεί. Ο κόλπος Halong και εδώ πέρα το ποτάμι με τεράστια κρεμαστή γέφυρα. Τέλεια. Όλο δικό μας. Παίζουμε και ποδόσφαιρο εδώ πέρα. Ό,τι θες κάνουμε, δεν υπάρχει. Ο λόγος που ήμασταν μόνοι στο τελεφερίκ είναι ότι ήταν η τελευταία διαδρομή που μπορείς να ανέβεις πάνω, μετά έκλεινε. Κατεβήκαμε, πάμε έξω. Φτάσαμε στο τσακ και το ερώτημα θα ήταν αν θα προλαβαίναμε να ανεβούμε στη ρόδα. Μπήκαμε στη ρόδα, τελικά τα καταφέραμε. Γιατί φτάσαμε στο τσακ, έκλεινε σε λίγη ώρα και μας είπαν αρχικά ότι δεν προλαβαίνουμε να πάμε. Αλλά τελικά προλάβαμε. Και μπήκαμε. Πάμε να απολαύσουμε τη θέα. Και τι θέα! Θέα μαγική! Έχουμε μπει σε πολλές τέτοιες ρόδες σε πάρα πολλά σημεία του πλανήτη και παρότι δεν είναι η μεγαλύτερη που έχουμε πάει, νομίζω ότι είναι αυτή με την πιο εντυπωσιακή θέα. Κυρίως επειδή βρίσκεται πάνω σε αυτό το λόφο και έχει γύρω-γύρω αυτό το μαγικό σκηνικό. Ιδίως από εκεί, με αυτά τα βράχια του Halong Bay, είναι χάρμα οφθαλμών. Όπου και αν πηγαίνουμε, σε κάθε μας ταξίδι, πάντα προσπαθούμε να ανέβουμε σε ένα μέρος ψηλά για να δούμε τη θέα. Και νομίζω πως εδώ στον κόλπο Halong βρήκαμε το καλύτερο μέρος για να το κάνουμε αυτό. Πάμε τώρα πάλι κάτω. Χυμό ζαχαροκάλαμου, sugar cane juice. Ό,τι πιο φυσικό, αρκετά γλυκό, έχει φυσική γλυκάδα. Ζαχαροκάλαμο είναι λογικό. Και θεωρείται πάρα πολύ καλό για το στομάχι και επίσης προσφέρει πολλή ενέργεια. Εδώ στο κεντρικό δρόμο έχει πάρα πολλά εστιατόρια και τα περισσότερα είναι με ψάρια και θαλασσινά.
τα οποία τα έχουν σε βιτρίνες, τα παραγγέλνει ζωντανά. Σε αυτή την τεράστια πλατεία απέναντι από το ξενοδοχείο μας με το ουράνιο τόξο έχει το βράδυ μουσική. Πάμε να δούμε τι παίζει. Πολλά φωτάκια, εντυπωσιακό σκηνικό, αλλά καθόλου κόσμος. Πάμε για ξεκούραση γιατί πρωί πάμε λιμάνι. Καλημέρα! Και σήμερα είμαστε στο λιμάνι και σήμερα θα πάμε βόλτα στον κόλπο Χαλόγκ. Αυτή τη φορά θα πάμε οικογενειακώς και θα πάμε σε άλλο μέρος από αυτά που είδαμε χθες. Το καλύτερο πρωινοδεκατιανό, σοκολάτα γάλακτος με σταφίδες, αμύγδαλα και φουντούκια. Ολόκληρα αμύγδαλα και φουντούκια. Και πεντανόστιμη και χορταστική. Αυτό εδώ είναι το μεγαλύτερο χωριό που βρίσκεται μέσα στον κόλπο Χαλόγκ. Και το ιδιαίτερο που έχει είναι ότι είναι πλωτό χωριό, είναι ένα πλωτό ψαροχώρι. Ο κόσμος δεν μένει στη στεριά, μένει μέσα στο νερό, στη θάλασσα, σε αυτές τις προβλήτες, σε αυτά τα σπίτια που είναι πάνω στο νερό. Και αυτό είναι ένα fishing village, ένα ψαροχώρι, γιατί όλοι οι κάτοικοι ασχολούνται με την αλία. Το χωριό αυτό λέγεται Κουαβάν και είναι ένα από τα 5 χωριά που υπάρχουν εδώ πέρα μέσα στο Χαλόγκ. Συνολικά οι κάτοικοι που μένουν σε τέτοια χωριά είναι συνολικά 1500. Εδώ είναι το μεγαλύτερο κομμάτι αυτών των κατοίκων. Δένουμε και κατεβαίνουμε. Ένα από τα μικρά παραδοσιακά ψαροχώρια στα οποία έχεις πρόσβαση μόνο με βάρκα. Και επειδή είναι αρκετά απομονωμένα και μακριά από την πόλη, το σκηνικό που βλέπεις εδώ είναι πολύ ιδιαίτερο. Έχει ένα μικρό μουσείο εδώ πέρα που έχει να κάνει με την ιστορία του χωριού και με γενικότερα την ναυτική και αλλιευτική παράδοση της περιοχής. Έχει μινιατούρες από αυτές τις παραδοσιακές βάρκες, τα τζάνγκ. Ο κόλπος Χαλόγκ του Βιετνάμ έχει μια πλούσια ναυτική παράδοση, η οποία έχει μεγάλη σημασία για την τοπική κουλτούρα και ιστορία της περιοχής. Οι ντόπιοι κάτοικοι του κόλπου Χαλόγκ είναι καταγεγραμμένοι να πλέουν στα νερά του κόλπου εδώ και περισσότερα από 1000 χρόνια. Να και μια μινιατούρα του χωριού. Εντάξει, δεν θα μπορούσαμε να έρθουμε στον κόλπο Χαλόγκ και να μην επισκεφθούμε ένα τέτοιο παραδοσιακό χωριό. Νομίζω αυτή η εικόνα είναι όλα τα λεφτά. Είναι απίστευτο το να σκεφτείς ότι κάποιοι άνθρωποι ζουν μόνιμα εδώ, ζουν πάνω στο νερό. Μπήκαμε σε παραδοσιακή βαρκούλα με κουπί για να εξερευνήσουμε το χωριό. Εκεί έχουν και ένα μικρό εκκλησάκι, βασικά είναι ένας μικρός βουδιστικός ναός που θυμίζει πάρα πολύ τα δικά μας εκκλησάκια στα νησιά που είναι πάνω στο κύμα. Οι ψαράδες δεν τρώνε μόνο ψάρια, τρώνε και αυγά και κοτόπουλα. Εδώ είναι κοτέτσι. Ακούγεται κοκόκορας κάθε τόσο. Απίθανο μέρος. Και λογικά σε κάθε ένα από αυτά τα μικρά νησάκια που έχουν σπίτια πάνω είναι μια οικογένεια. Μεγάλη οικογένεια. Δηλαδή 3 γενιές. Όλα αυτά τα ξύλινα τετράγωνα είναι ηχθειοκαλλιέργειες. Μπορεί να λέμε ψαράδες και μπορεί να πηγαίνουν με τα ψαροκάκια να ψαρεύουν και στα ανοιχτά,
αλλά καλλιεργούν και ψάρια, συγκεκριμένα ψάρια, και έχουν και κάποια θαλασσινά. Και ναι, αυτό εδώ το χωριό παράγει τεράστια ποσότητα που πηγαίνει στην αγορά για κατανάλωση. Αλλά το χωριό αυτό δουλεύει και τουριστικά, δηλαδή έρχονται επισκέπτες όπως εμείς, κάνουν βόλτες με βάρκες, με κανό, και γενικά υπάρχει και αυτό το κομμάτι που υποστηρίζει η τοπική κοινωνία. Εντάξει, πολλά από αυτά εδώ τα σπίτια έχουν και σκυλιά. Παρότι είναι τόσο περιορισμένος ο χώρος, έχουν τα σκυλάκια τους. Οι ψαράδες δεν μένουν μόνιμα εδώ πέρα. Έρχονται για 4 μέρες, δουλεύουν, κάνουν διάφορα πράγματα. Μετά φεύγουν 4 μέρες, πηγαίνουν πίσω στο Χαλόγκ, στην πόλη, μένουν εκεί και μετά ξανάρχονται. Συνήθως αυτό κάνουν. Και μου θυμίζει λίγο τη φάση με τις καλύβες που υπάρχουν και κοντά στο Μεσολόγγι και στον Εύρο. Γενικότερα αυτές οι ψαροκαλύβες που πηγαίνουν οι ψαράδες την εποχή του ψαρέματος, κάθονται 2-3 μέρες, ψαρεύουν κτλ. Μένουν εκεί και μετά γυρνάνε στα σπίτια τους και μένουν στα σπίτια τους. Και το χειμώνα, όταν είναι κακός καιρός, δεν πηγαίνουν για ψάρεμα. Αυτό είναι το σχολείο του χωριού, έχει και σχολείο. Αυτή είναι η πρώτη και δευτέρα τάξη και αυτή είναι η τρίτη, τετάρτη και πέμπτη. Και εδώ είναι η αίθουσα των δασκάλων με τα διάφορα βιβλία και την προτομή του Χο Τσι Μιν. Επιστρέψαμε πίσω στο πλοίο και αποχαιρετούμε αυτό το πανέμορφο ψαροχώρι. Νομίζω ήταν η πιο ενδιαφέρουσα στάση σε αυτήν την περιπλάνησή μας στον κόλπο Χαλόγκ. Είπαμε σήμερα να φάμε όταν γυρίσουμε πίσω. Γι' αυτό το λόγο έπεσε λόρδα. Αλλά κανένα πρόβλημα, είμαστε οργανωμένοι, πάντα κουβαλάμε μαζί μας τα αγαπημένα μας σνακ. Ειδικά αυτά εδώ, τα soft cookies brownies με σοκολάτα και φουντούκια, είναι το κάτι άλλο. Και δεν έχουν ζάχαρη, παρακαλώ. Και κοιτάξτε τώρα αυτό. Θα φάω έτσι το μπισκότο για να το κάνω να μοιάζει λίγο με αυτά τα υπέροχα βράχια. Μοιάζει. Τι λέτε? Θα μπορούσε. Εδώ μεταξύ, τι μπισκοτάρα είναι αυτή? Και πώς γίνεται να μην έχει ζάχαρη? Πω. Και σας κράτησα το ωραίο για το τέλος. Για ποιο λόγο αυτοί εδώ οι βράχοι λέγονται Χαλόγκ? Βασικά, για ποιο λόγο αυτός ο κόλπος λέγεται Χαλόγκ? Χαλόγκ στα βιετναμέζικα σημαίνει ο δράκος που κατεβαίνει. Ο φθήνων δράκος, αυτός που κατεβαίνει από τον ουρανό. Καταρχάς υπάρχει ένας μύθος που λέει ότι οι Βιετναμέζοι σαν λαός κατέβηκαν από τον ουρανό. Αλλά ο μύθος που σχετίζεται με τον κόλπο Χαλόγκ είναι ότι όλοι αυτοί οι βράχοι που βλέπουμε, όλα αυτά τα σχεδόν 2.000 νησάκια, ήταν δράκοι που κατέβηκαν από τον ουρανό και ξέσπασε μια μάχη μεταξύ των ανθρώπων και των δράκων και αυτή η μάχη δεν τελείωσε ποτέ, αλλά οι δράκοι έγιναν βράχοι και έμειναν για πάντα εδώ πέρα. Κάπως έτσι. Δεν ξέρω αν αυτοί οι βράχοι μοιάζουν με δράκους, αλλά αυτό που ξέρω είναι ότι είναι πανέμορφοι. Και μετά από άλλη μία μέρα στο πανέμορφο κόλπο Χαλόγκ, επιστρέψαμε στο λιμάνι, αποβιβαστήκαμε και πήγαμε να πάρουμε ταξί για να επιστρέψουμε πίσω στο ξενοδοχείο μας. Πριν φύγουμε από το νησί στο οποίο βρίσκεται το λιμάνι, κάνουμε αυτή τη μικρή στάση να δούμε ένα θεματικό πάρκο που βρίσκεται εδώ και λέγεται Kong. Είναι από το King Kong. Έχει ένα τεράστιο γορίλα συντριβάνι και ένα τεράστιο δεινοσαυροκόκαλο. Και μετά από αυτή την πολύ σύντομη στάση, ξαναμπήκαμε στο ταξί για να πάμε στο ξενοδοχείο. Βασικά, επειδή πεινούσαμε πολύ, έπρεπε να αποφασίσουμε αν θα φάμε έξω ή αν θα πάρουμε κάτι να φάμε στο δωμάτιο.
Τελικά αποφασίσαμε να γυρίσουμε στο ξενοδοχείο και να φάμε εδώ. Έχει πολύ καλό φαγητό το εστιατόριο. Βασικά έχει πράγματα που αρέσουν σε όλους μας. Πήραμε μια ωραία ντοματόσουπα, μια φρέσκια σαλάτα λαχανικών. Βραστά λαχανικά μας έφτιαξαν για τη μικρούλα μας. Και μπεργκεράκια. Κοιτάξτε ωραία μπεργκεράκια μικρά, στα οποία βάζουν και αγκούρι. Βάζουν και αγκούρι στο μπεργκερ. Αντί να βάζουν πίκλα, βάζουν αγκούρι. Αλλά τώρα θα σας δείξω πώς μετατρέπεις ένα απλό μπεργκεράκι στα αριστούργημα, σε έπος. Με αυτό εδώ που κουβαλάμε μαζί μας, αγαπημένη ελληνική μουστάρδα με εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο από την Καλαμάτα. Και αυτή εδώ έχει μέσα και μέλι. Έχει μια ωραία γλυκάδα που την κάνει άλλο πράγμα, ειδικά για μπέργκερ, τα σπάει. Παίζει να είναι από τα καλύτερα μοσχαρίσια μπιφτέκια που φάγαμε σε όλο μας το ταξίδι στο Βιετνάμ. Και το ψωμάκι ολόφρεσκο και με τη μουστάρδα άλλο πράγμα. Ήρθαμε μια βραδινή βόλτα στο κέντρο της πόλης Χαλόγκ, στο σημείο που βρίσκονται τα περισσότερα μαγαζιά. Πάμε να περπατήσουμε. Βρήκαμε ένα μπακάλικο mini market και μπήκαμε να πάρουμε έτσι περίεργα snack. Γενικά είμαστε σε μια πολύ κλασική αστική γειτονιά, όπου τα μαγαζιά είναι ανοιχτά μέχρι αργά το βράδυ. Και αυτό μας βόλεψε γιατί βρήκαμε και ανοιχτό ζαχαροπλαστείο για να πάρουμε τούρτα, επειδή είχαμε γενέθλια στην οικογένεια. Και φαγάδικα είχε αρκετά εδώ, αλλά εμείς ήμασταν φαγωμένοι. Θα γυρίσουμε πίσω στο ξενοδοχείο με ηλεκτρικό οχηματάκι. Ωραία φάση. Τι βλέπεις αλλιώς την πόλη. Και μετά από αυτή την ιδιαίτερη βόλτα μας με το ηλεκτρικό όχημα που μας βοήθησε να δούμε έτσι από μια άλλη οπτική ματιά αυτή τη μικρή πόλη του Βόρειου Βιετνάμ, επιστρέψαμε στο ξενοδοχείο, ξεκουραστήκαμε, ξημέρωσε η επόμενη μέρα και πρώτο πράγμα που κάναμε είναι να πάμε να φάμε πρωινό. Έχει τίμιο μπουφέ το ξενοδοχείο μας με πολλές επιλογές και το ιδιαίτερο είναι ότι έχει και παραδοσιακά βιετναμέζικα φαγητά αλλά και πιο κλασικά πράγματα που μπορεί να φάει οποιοσδήποτε έρθει εδώ. Πρωινό με θέα θεϊκή. Σήμερα θα πάμε μια βόλτα εκεί που χτυπάει η καρδιά της μικρής πόλης Χαλόγκ, στις αγορές της. Ήρθαμε στην ανατολική πλευρά της πόλης, από τη μεριά που είναι ο λόφος με τη ρόδα, και από εδώ είναι λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Καταρχάς υπάρχουν αυτοί οι εντυπωσιακοί βράχοι πάρα πολύ κοντά. Τους βλέπεις απέναντι. Δεύτερον, εδώ αράζουν όλοι οι ψαράδες της πόλης. Κοιτάξτε πόσες άπειρες ψαρόβαρκες έχει. Και τρίτον, εδώ από πίσω είναι το πιο ζωντανό κομμάτι της πόλης, ό,τι έχει να κάνει με την αγορά. Βασικά εδώ είναι η κεντρική ψαραγορά. Πάμε πρώτα λίγο να χαζέψουμε τους ψαράδες και τις ψαρόβαρκες και μετά θα κάνουμε βόλτα στην αγορά. Από αυτή τη μεριά ήταν το πιο παλιό κομμάτι της πόλης. Πρώτα η πόλη Χαλόγκ υπήρχε εδώ και μετά άρχισε να αναπτύσσεται προς τα δυτικά, στην περιοχή που μένουμε, που ακόμα αναπτύσσεται. Κάτω από τη γέφυρα υπάρχει νερό που οδηγεί σε αυτή τη λεπτή λωρίδα θάλασσας που χρησιμοποιούν οι ψαράδες για να ράζουν. Αυτό είναι το πιο original ψάρο λιμανάκι της Χαλόγκ. Η πόλη Χαλόγκ έχει περίπου 300.000 κατοίκους, από τους οποίους οι περισσότεροι ασχολούνται είτε με την αλεία είτε με τον τουρισμό. Εκεί στο βάθος υπάρχει ένα περίεργο κάπως διαστημικό κτίριο που λέγεται Κουνκανκχέο. Είναι συνεδριακό και εκθεσιακό κέντρο. Εν τω μεταξύ, αυτή την ώρα το πρωί, μέσα στο νερό έχει πάρα πολύ κίνηση. Όλη την ώρα πηγαίνουν έρχονται βαρκούλες. Πάμε τώρα μέσα στην αγορά. Υπάρχει το κεντρικό κτίριο της αγοράς, το μεγάλο, και υπάρχει στο πλάι και ένα υπόστεγο που κυρίως είναι η ψαραγορά. Ωραία φάση, παίζει να είναι από τις μεγαλύτερες ψαραγορές που έχω δει ποτέ. Και εδώ πέρα στο Βιετνάμ κάνουν κάτι πάρα πολύ έξυπνο. Όλα τα ψάρια και τα θαλασσινά τα κρατάνε ζωντανά, τα έχουν μέσα σε τεράστιες λεκάνες με νερό που ανακυκλώνεται συνεχώς και έτσι όλα μένουν ζωντανά, που σημαίνει πολύ πιο φρέσκα. Και έτσι ζωντανά πηγαίνουν και στα διάφορα καταστήματα που και εκεί έχουν ειδικά δοχεία για να τα κρατάνε ζωντανά, και όταν τα παραγγέλνεις και τα τρως,
είναι όσο πιο φρέσκα μπορούν να είναι. Επίσης με αυτόν τον τρόπο μειώνουν τη φύρα. Δεν χρειάζεται ας πούμε, να έχουν 5 ψάρια για τυχόν πελάτες και αν δεν έχουν οι πελάτες να μείνουν τα ψάρια και την άλλη μέρα να μην είναι τόσο φρέσκα και να πρέπει να πάρουν καινούρια. Τα έχουν εκεί πέρα ζωντανά και όταν ο πελάτης το ζητήσει τα βγάζουν από το ενιδρίο και τότε μόνο τα πηγαίνουν για κατανάλωση. Είναι όλα ολόφρεσκα και αυτό το καταλαβαίνεις επειδή δεν μυρίζει ψαρίλα, παρότι είσαι μες στην ψαραγορά. Εντάξει, μυρίζει λίγο, αλλά όχι αυτή την έντονη, άσχημη ψαρίλα. Εντάξει, τα μισά πράγματα από αυτά που βλέπω εδώ ούτε καν τα αναγνωρίζω. Και από αυτή τη μεριά η αγορά έχει φρούτα, λαχανικά και κρέατα. Εντελώς δυσανάλογο, δηλαδή τα 9 δέκατα είναι ψάρια και θαλασσινά και το 1 δέκατο είναι ζαρζαβατικά και κρέας. Το έχουμε πει άπειρες φορές, αυτές οι αγορές είναι από τα πιο ενδιαφέροντα πράγματα που βλέπουμε στα ταξίδια μας. Οι εικόνες της καθημερινότητας, τα παραδοσιακά τρόφιμα και οι μυρωδιές που επικρατούν εδώ είναι η χαρά του κάθε ταξιδιώτη, ειδικά για όσους έχουν μια αγάπη για το γαστρονομικό τουρισμό. Εδώ οι κυρίες φτιάχνουν ένα από τα πιο παραδοσιακά street food, fast food, finger food εδώ στο Βιετνάμ. Είναι πιτάκια από καλαμάρι, καλαμαροκεφτέδες, squid rolls. Έχουν ένα μείγμα που έχει κυρίως μέσα καλαμάρι και εδώ έχουμε το τελικό προϊόν έτοιμο για πώληση και κατανάλωση. Θα πάρουμε να δοκιμάσουμε, μυρίζουν υπέροχα. Αλλά πρώτα να καθαρίσουμε τα χέρια μας. Αυτό είναι και με άρωμα tangerine, πορτοκαλομανταρίνι, το αγαπημένο μου. Ο σωστός τρόπος για να το φας, με καυτερή σαλτσούλα. Είναι πεντανόστιμο, ζεστό, φρέσκο, είναι τέλειο. Και ενώ έξω είναι όλη η αγορά τροφίμων, μέσα στη κλειστή αγορά έχει άλλων ειδών μαγαζιά. Πάμε να τα δούμε. Κυρίως εδώ πέρα έχει είδη σπιτιού, αλλά έχει και μερικά κομμωτήρια. Και αυτή εδώ είναι η κεντρική του είσοδος από την πίσω μεριά. Βασικά αυτή είναι η κεντρική είσοδος, που γράφει και ότι είναι η Halong Market. Cho Ha Long. Cho σημαίνει αγορά. Επίσης εδώ, δίπλα στο νερό, βρίσκεται και το πιο όμορφο πάρκο της πόλης. Περιμένετε να σας πω πώς λέγεται. Kong Vien Hoa. Εν τω μεταξύ, σε όλα τα πάρκα εδώ πέρα βάζουν αυτές τις χαμηλές μπαρές για να μην μπορούν να μπαίνουν μέσα μηχανάκια. Αλλά αυτό έχει ως αποτέλεσμα, αν είσαι με καρότσι και μωρό, να ζορίζεσαι αρκετά. Η πόλη Halong, σαν πόλη, έχει πολύ μικρή ιστορία. Ουσιαστικά φτιάχτηκε το 1993. Τότε ιδρύθηκε η πόλη και ονομάστηκε Halong, όπως ο κόλπος. Μέχρι τότε ήταν δύο διαφορετικές μικρότερες πόλεις, η μία από αυτή τη μεριά και η άλλη από την άλλη. Αυτές οι δύο ενώθηκαν και δημιούργησαν τη Halong. Αυτή εδώ η πλευρά λέγεται Hon Gai, που είναι το πιο παλιό κομμάτι με τα παλιά κτίρια, την παλιά αγορά. Εδώ ήταν παλιά η πόλη που υπήρχε και πριν το 1993 και το από εκεί κομμάτι, το Bai Chai, είναι που μένουμε και που έχει όλα τα ξενοδοχεία, είναι το πιο τουριστικό μέρος της πόλης που αναπτύχθηκε αργότερα. Το Bai Chai και το Hon Gai ενώθηκαν και έκαναν την πόλη Halong. Μια πόλη που σήμερα σχεδόν έχει 300.000 κατοίκους. Επιστρέψαμε πάλι στο Bai Chai από την άλλη μεριά της πόλης. Από εδώ φαίνεται ωραία η γέφυρα και η ρόδα στην οποία ανεβήκαμε την άλλη μέρα. Και εδώ είναι το παλιό λιμάνι. Από εδώ φεύγαν παλιά οι βάρκες που κάναν κρουαζιέρες στον κόλπο Halong. Εδώ βρίσκεται και ο παλιός φάρος του Bai Chai. Τώρα έχω φτιάξει καινούριο, εκείνο εκεί το πέτρινο, στην άκρη της Χερσονήσου. Στη δυτική πλευρά της πόλης, σε ένα από τα πιο κεντρικά runabout, υπάρχει αυτό το τεράστιο έργο τέχνης. Είναι ένας τοίχος, ουσιαστικά είναι μικρά τούβλα βαμμένα, τα οποία απεικονίζουν διάφορα αξιοθέατα από όλο τον πλανήτη. Βλέπουμε εκεί πέρα βουνό Φούτζι και Σιγκαπούρη. Εδώ στο κέντρο Halong και γενικότερα Βιετνάμ. Έχει και την όπερα του Σίδνεϊ. Από την άλλη, άγαλμα της Ελευθερίας, αψίδα του Θριάμβου, πύργο του Άιφελ. Κανένα Παρθενώνα δεν έχει.
Εν τω μεταξύ έβγαλε και ήλιο. Την τελευταία μας μέρα έβγαλε ήλιο. Δυστυχώς στον κόλπο Χαλόγκ πήγαμε 2 μέρες με σύννεφα. Ήμασταν λίγο άτυχοι με τον καιρό σε αυτό το επεισόδιο, αλλά ευτυχώς δεν έβρεχε καρεκλοπόδαρα να μας χαλάσει όλα τα γυρίσματα. Είμαστε έτοιμοι να αποχαιρετήσουμε την πόλη Χαλόγκ και τον ομώνυμο κόλπο και να πάμε προς την πρωτεύουσα της χώρας, το Ανόη. Μπαίνουμε σε αμάξι και ξεκινάμε. Σε περίπου 2 ώρες θα είμαστε εκεί. Και κάπου εδώ σιγά σιγά ολοκληρώνουμε ένα ακόμα επεισόδιό μας από αυτό το μακευτικό ταξίδι στο Βιετνάμ. Έχουμε ένα ακόμα τελευταίο κομμάτι του ταξιδιού να μοιραστούμε μαζί σας στην πρωτεύουσα της χώρας, το Ανόη. Με τα πολλά ιστορικά αξιοθέατα, τις ιδιαίτερες γειτονιές, τις απίστευτες αγορές και τις άπειρες επιλογές για πράγματα που μπορεί να κάνει κάποιος ταξιδιώτης εκεί. Αλλά για την ώρα σας χαιρετούμε, να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!